Ένα. Γεια σας παιδιά. Το είχα υποσχεθεί και το έχουμε. Εδώ έχουμε μια Daytonara. Είναι με το μοτέρ 125. Σκελετό και γενικά τα υπόλοιπα όπως το κοντέρ είναι από το 50. Το πήρε 50 απλά και το άλλαξε το μοτέρ. Το μηχανάκι φοράει μια VPR. Τίποτα άλλο, 52 χιλιοστά βγαίνει το 125 νομίζω, έτσι, 52 μισό, κάτι τέτοιο. Είναι του φίλου μου που έχει ένα Suzuki FX. Κάνει πολύ θόρυβο ρε φίλε, θα ακούγομαι. Έχει το παιδί ένα Suzuki FX, στον παλαιολόγο φτιαχμένο, έχει και αυτό. Θα κάνουμε και βίντεο με το FX εννοείται. Είναι μαμά με 58 στρόφαλο, 29 POC, καρμπιλατέρ. Αυτά δηλαδή που φοράνε. Δεν ξέρω, άσχετος είμαι τώρα, ό,τι μου έχει πει σας λέω. Ας μιλήσουμε όμως γι' αυτό. Διαφορές με το... Καταρχήν το GLX δεν είναι καν εδώ. Είναι συνεργείο, έχει μπει κάτι τελειώματα. Έχουμε φορέσει ήδη κεντροφόρους και προχωράμε τώρα σε κάτι άλλα πραγματάκια για να πάει καλύτερα. Ήδη με τον εγκεντροφόρο παιδιά δεν έχω κάνει βίντεο γιατί έβρεχε εκείνες τις μέρες. Πάει γάμισε το μηχανάκι, εκτελεί, λέει, καμία σχέση με πριν. Βάζεις Δευτέρα και τραβάει τέλεια. Τώρα πάμε μια βόλτα και του έχω δώσει το άλλο. Κάτσε να του δώσουμε μια εδώ. Το κοντήρι κατέβει όλο. Τέρμα πάει τώρα, τέρμα.